Όπως η Βρέντα. Ρε, ο κομμωτήριο είναι που πάνω το κομμωτήριο. Επίσης, που πάνω που είναι η εκκλησία. Κορέα, σου πω κάτι, πήρα τη Μέσο Λαμίας, αλλά εγώ η Βράδα. Πήρα τη Μέσο Λαμίας. Πήρα τη Μέσο Λαμίας. Καλώς τώρα, Ανδρέα. Ανδρέα μου. Ναι. Θα δούμε αν ακούγεται ο ήχος. Έχουμε ένα selfie stick της Κυριακής. Τον selfie stick, άμα το πατήσεις. Ο Ανδρέας του Παπακλεοβούλου είναι πάφιος. Πάφιος της Ανίρ. Κάποιος άνδρας πάφιος, έτσι σημαίνει. Πάφιος της Ανίρ. Ήρθε στη Λευκοσία να κάνει το internship του στο Υπουργείο Εξωτερικών, που είναι ο φίλος μου και ο συμμαθητής μου, ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Νίκος Χριστοδουλίδης. Σου εύχομαι να το φτάσεις και να το ξεπεράσεις τον Νίκο Ανδρέα. Ναι. Και είναι φαν του καναλιού, είναι φίλος της Κυριακής, είναι φίλος του Λάζαρου και σε ένα live έκανε το λάθος. Κάμε το λάθος. Να μου προτείνει να έρθει να με φωτογραφίσει. Και εγώ δεν ξεχνώ. Είμαι η γενιά του, δεν ξεχνώ. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μία φωτογράφηση και βιντεοσκόπηση. Πρόσεξε, έχεις να συναγωνιστείς την Κυριακή Πανταζή. Κυριακή Πανταζή, θα σε φάω λάχανο, συγγνώμη. Που έχεις δει το προηγούμενο βίντεο που έχει κάνει. Βέβαια, για να πολύ καλό. Είσαι σε πλεονεκτική θέση από την Κυριακή Πανταζή, γιατί σήμερα έχω και επαγγελματικό χτένισμα και επαγγελματικό βάψιμο, από το οποίο επιμελήθηκε το χτένισμα η Τζοάννα, το βάψιμο εγώ. Η Κυριακή και τη μέρα ήμουν αλαλού. Λοιπόν, και θα φτιάξω ένα βιντεάκι. Θυμάσαι την Κυριακή μου κάνει και σχόλια. Φυσικά. Θέλεις να κάνουμε σχόλια. Βέβαια. Εντάξει, θα κάνουμε και σχόλια. Εμάς τα βιντεάκια μας είναι χιουμοριστικά. Τα ρούχα που θα δείξουμε μας τα έχει στείλει η φίλη Αλεξίου Σιφίδα από τη Mirror Mirror. Ήδη φοράω το πρώτο. Έχει στείλει πολλά φουστάνια. Γιατί είπα ότι αρέσκουν τα φουστάνια. Το σπίτι μας είναι όπως ήταν. Και τα φύλλα τα αφήσαμε κάτω για εφέ. Τα πάντα. Όχι ότι έχει πειράνει, βαρκούμε να καθαρίσω. Μέσα είναι καθαρό όμως. Τα πάντα για τη φωτογράφηση. Πεντακάθαρο. Λοιπόν, Ανδρέα, δικό σου. Άντε ρε Ανδρέα, και είναι ανοιχτό ως που να έρθεις από τη Λευκοσία. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια zip kilot με μια μπλούζα από την Mirror Mirror. Βεβαίως. Δεν φοράμε κοσμήματα. Και θα φοράω σε όλα τα ρούχα τα ίδια τα παπούτσια, ώστε να φανεί το ρούχο. Και όχι οτιδήποτε άλλο να ξεσπάσει. Αρέσκει ο Ανδρέα εδώ. Τέλειο. Και μπορώ να πω ότι είναι και μεγάλη μια zip kilot. Σκέψου. Πάρα πολύ ωραίο. Στη Mirror Mirror είχε για όλες τις πασχές ζούμε. Και τις πασχές και τις πασχές. Καλό. Τέλειο. Ώσπου να ετοιμαστείς και ώσπου να βρεις την γωνία θα πει ο ήλιος γε μου. Λοιπόν, εδώ βλέπετε έναν ολόμαυρο σύνολο, είναι παντελόνι τρουακάρ με τη λεπτομέρεια την καμπάνα με τα τέλεια. Τα κρόσια και μία μπλούζα μαύρη, το οποίο φανταστείτε με κοσμήματα κιόλας. Φανταστείτε με τα κοσμήματα της Γιώτας, διάφορα κοσμήματα που έχετε. Εγώ επειδή κάνω μόνο τα ρούχα της Mirror Mirror δείχνω σε αυτό το βίντεο, μπορείτε να δείτε ότι είναι η ιδέα σας ό,τι αδυνάτησα. Μπορείτε να το δείτε. Είναι η ιδέα μας. Αλλά υπάρχουν ρούχα και για τις παχολές. Είναι τα ρούχα της Mirror Mirror. Το οποίο είναι ελληνικά, είναι φτιαγμένα από μια συνεργασία γυναικών που στηρίζουν μια την άλλη και με όλη μου τη χαρά. Τα φοράω περήφανα και τα δείχνω. Αρέσει και στον τρένο εδώ. Τέλειο. Σαλάτα βίντεο, ευχαριστώ. Τέλειο. Τώρα είμαι έτοιμη για γάμο παθήτικο. Μου δίνονται γάμοι στην πάχο. Μέλανος. Καρυθιά. Ένα χτένισμα στην πεθέρα μου λείπει. Φορώ την ίδια παντελόνα με τρουακάρ που φορούσα πριν. Και έχω βάλει μια μπλούζα η οποία είναι λαμέ και κάνει για γάμους, δεν είναι, για γάμους. Κάνει είναι για μπουζούκια όμως, είναι. Ναι. Είσαι έτοιμη για μπουζούκια στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Πού να πάμε, στο Βέρτη. Στο Βέρτη. Πάμε μαζί στο Βέρτη. Αρισκείς ο Βέρτης. Πάρα πολύ. Πάμε να ακούσουμε τον Βέρτη και θα βάλουμε αυτά. Έκλεισε. Είναι η ίδια παντελώνα, φαντάζομαι ότι μπορείς να το βάλεις με άλλη φούστα, άλλη παντελώνα. Έχω στείλει μου άλλες παντελώνες τώρα που να βάλω την επόμενη μπλούζα. Συνεχίζουμε. Η οποία είναι επίσης μπουζουκέ. Θα τη βάλω με άλλη παντελώνα. Πάμε. Τούτο είναι ό,τι πιο γυαλιστερό, ό,τι πιο λαμέ. Τούτο είναι για μπουζούκια, ρε. Τούτο. Τούτο είναι για μπουζούκια, ρε. Πάει τούτο κολλά μου διάλεξα. Πάρα πολλά. Την προηγούμενη φορά αν έκανα το λάθος εγώ, όχι η Κυριακή, όταν κάναμε τη φωτογράφηση, είχα βάλει ένα κολλά μου, επειδή είναι ιδιαίτερα παρακευτικό, λόγω χρώματος. Και εδώ βλέπετε ένα σκόμπαλα. Τούτο κάνει για τις γιορτές των Χριστουγέννων, κάνει όμως και για
Και για Πάσχα. Γιατί το είναι τρία, το μανίκι δεν είναι ακριβώς μακρύ. Καμνίζει για την Ανάσταση. Είναι ωραίος ο στήθος. Καμνίζει για την Ανάσταση. Και αν Ανάσταση, εγγύρι μου είναι πια, οπότε θα με στην τούτη βεράντα μου κάνει Ανάσταση, δε. Μου το θυμίζεις, κορνοϊός και... Λοιπόν, και αυτή είναι η σκόμπαλα. Καλά, φτάρεις που τραβήνει η σκόμπαλα, ναι. Και εδώ έχουμε μία άλλη μπλούζα. Παρόμοι το κόψω με μπλούζα, ναι. Ναι. Και βλέπεις πως είναι έτσι μύτη. Αυτό είναι έναν άλλο κολλάντο, τα καιρό. Πολύ ωραία τα κολλά, άνετα. Mm-hmm. Και δροσερά. Ωραία. Τέλεια. Και τώρα πάμε στα φορέματα. Αυτό το φόρεμα μου έστειλε και κολλά να φορέσω από μέσα η Αλεκά, αλλά νομίζω και ωραίο χρωστό. Και ωραίο χρωστό κολλά. Οι γάμπες μας ακόμη βλέπονται, Ανδρέα. Τέλειες. Και ωραία. Τα φορέματα είναι πολλά καλή περίπτωση. Αφαίρε το φόρεμα δηλαδή μέσα στα κλαδιά που έχεις βάλει. Δεν μπορεί να κάνει το κλαδί, Ανδρέα μου. Perfect. Ανδρέα μου, θέλω να το κλαδί. Το σκαλί είναι έτσι. Δικό μου στο κουστάλι. Πρέπει να κλαδέψω τώρα, είναι κατά τέτοια. Ακόμα λέω, θα έχουμε να περάσουμε. Κάποιοι, δεν ξέρουμε αν έχουμε πράγματα που φτιάχνουμε και χαλίδες που να βρίσκουν πάνω. Ρωτήσουμε ακόμη. Τώρα έχω ένα φόρεμα μεγαλοπρεπές. Το οποίο έχω την εντύπωση είναι λίγο μεγαλύτερο size από το δικό μου. Νομίζω εσένα φοράω Α. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Γι' αυτό είναι μακρύ, είναι πιο μεγάλο size. Είναι πιο μεγάλο νούμερο. Και ωραίο. Άρεσε σου. Πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραία τα χρώματα και τα αποψήματα και λένε ότι οι πλαγιαστές ρίγες είναι όμως τις παχουλές, όμως το φόρεμα έρχεται να το... Καταρρύψει το μύθο. Να καταρρύψει αυτό το μύθο. Το πιο ωραίο είναι το. Δεν έχεις δει το ωραιότερο, το ωραιότερο το έχουμε να πεις και το τέλος. Αααα. Τι ωραίο φόρεμα που είναι, ε. Τέλειο. Είναι ένα φόρεμα ειδικά για big beautiful women. Έχουμε τον όρο μες στο κανάλι, έτσι είναι με φτανό μας να λέει ότι του αρέσουν οι big beautiful women. Μοιράζει, έχει και μερικούς σιωπή. Ωραίο, να. Πάρα πολύ ωραίο. Και τούτο νομίζω είναι πιο μεγάλο νούμερο μου από ό,τι χρειάζομαι, αλλά είναι ωραίο. Και δροσερό. Και ωραίο. Και πολύ ωραία χρώματα. Αλέκα, ευχαριστώ πάρα πολύ που στείλες όλα αυτά τα ωραία κομμάτια της Μυρομύρος. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε τα links για τα καταστήματα σε όλη την Κύπρο και Ελλάδα που πουλούν αυτά τα ρούχα, όσες ενδιαφέρεστε να αποκτήσετε. Έχω θα τα φοράω στο βίντεο. Τώρα, Ανδρέα, πρέπει να πάρεις και κάπου. Ο Λάζαρος προχτές ήθελε να πάρεις ένα live στο Αλμύρα το ξενοχείο, στο Live Music. Ναι, είσαι live. Θα έρθει incognito τα άλλη φορά, μυστικά από τη μάνα μου. Έκλεισε. Και θα βγω μαζί σας. Φωτογραφία. Να βγούμε νεαροί. Φωτογραφία. Και το καλύτερο, Ανδρέα, με πάντα για το τέλος. Το φινάλι αυτής της πασαρέλας. Αυτό το φόρεμα το είναι τέλειο. Τέλειο. Μα είναι καφτάνι στην ουσία. Έχει από μέσα στο εσωτερικό φόρεμα που είναι βαμβακερό και πρέπει να έχει τούτο το σπαθέντο αυτό το καφτάνι. Είναι υπέροχο. Υπέροχο. Να έχω φορέσει σωστά το. Νομίζω. Βάλε το σωστά. Πάντως είμαι γρήγορη, πρέπει να παραδεχτείς. Πάρα πολλά. Τον το φορέμα νομίζω είναι το πιο ωραίο της κολεξιόν. Τέλειο. Είπαν το τελική φωτογραφία, είναι η Αλέκα, γιατί μου στείλω το τελευταίο κομμάτι. Πριν από πήρα από ψιάδι. Ρε σκι μου. Τώρα θυμάσαι που είσαι κάτι έτσι ωραία. Όλα θυμάσαι γέμου εσείς και για αγόρι. Ήμουν αγέννη. Όταν ήμουν εγώ μικρή, τέλος πάντων, που είσαι γεννητής, που γεννηθεί ο Λάζαρος. Είχε κάτι τέτοιο ωραία μεταξύ όταν μεταφέρνανε από τα αραβικά μοιράτα και τα χωρίς να γεννήσει. Πέρνα στο πω. Έχω σχίσει εγώ και λαπίες, είναι και λαπίες στην ουσία. Ναι. Αλλά χρωματιστή. Τέλειο.